ηγέτη που είχαμε τη χαρά να τον έχουμε και στο δεύτερο φόρουμ του CEO Clubs πριν 2,5 χρόνια πριν. Εγώ τον λέω ένα dreamer και innovator. Είναι ο Βασίλης ο Κάτσος. Ο Βασίλης ένας νέος άνθρωπος που συνιδρυτής και με την αδελφή του την Έλλη την Κάτσου της Φαρματέν, μίας κορυφαίας εταιρείας σε καινοτόμα γεννόσημα, η οποία έχει φτάσει σε ένα τζίρο πάνω από 160 εκατομμύρια ευρώ. Είναι η 300η σε μέγεθος εταιρεία ανάμεσα σε 1.400 εταιρείες, 4.500 φαρμακευτικές εταιρείες της Ευρώπης. Είναι ο μεγαλύτερος investor σε καινοτομία, ιδιώτης investor σαν εταιρεία στην Ελλάδα και από τους κορυφαίους στην Ευρώπη. Και ο Βασίλης επένδυσε σε 2 πράγματα, εξωστρέφεια και καινοτομία. Και η εταιρεία του καλπάζει με 20% ανάπτυξη κάθε χρονιά. Θέλω να μας πει, το ρωτήσαμε, ποιο είναι το μότο της ζωής σου, Βασίλη, και είπε «Look closely at the present you are constructing. It should look like the future you are dreaming». Η επικεφαλίδα του crossroad του είναι «Dreaming the future». Βασίλη, έλα να μας εμπνεύσεις. Πού είσαι? Όταν υπολογίζει αυτό δεν... ακούγεται έτσι. Όταν υπολογίζει κάποιος όπως η Γεωργία, είναι πάρα πολύ δύσκολο, έχοντας σηκώσει τις προσδοκίες, να μπορέσεις να ανταποκριθείς σε αυτό το βάρος. Πραγματικά σας ευχαριστώ και η Γεωργία σας ευχαριστώ και πάνω απ' όλο όλους σας για την υπομονή να είστε εδώ ένα μεσημέρι. Είμαι σίγουρος ότι όλοι μας έχουμε καλύτερα να κάνουμε. Αλλά πραγματικά θεωρώ ότι αν αυτή η συνάθρηση, αυτό το event, ο ρόλος του CEO Clubs δεν είναι κανένας άλλος πέρα από το να μοιραζόμαστε, να είναι ένας χώρος όπου ανταλλάσσουμε τις απόψεις μας, μοιραζόμαστε τους προβληματισμούς μας, τις ανησυχίες μας, τα προβλήματά μας, αναζητώντας ένα πλευρό, ένα αυτή, να ακούσει αυτά τα οποία έχουμε να πούμε και αντιμετωπίζουμε όλοι μας στην καθημερινότητα. Τίποτα διαφορετικό από αυτά που πραγματικά, νομίζω ο καθένας μας, ιδίως σήμερα, έχουμε τα ίδια προβλήματα, τα ίδια άγχη, τα ίδια πάθη και τους ίδιους προβληματισμούς για το μέλλον. Σαν ουσία, δεν θέλω να πω, δεν ξέρω κατά πόσον ενδιαφέρει ή έχει νόημα το να γυρίσω να πω την ιστορία και πώς ξεκινήσαμε, πού νομίζουμε, ποια είναι τα λάθη τα οποία κάναμε, ποια είναι τα σωστά που κάναμε. Αυτό το μόνο το οποίο είναι σίγουρο ότι στην όλη πορεία, σε κάποια crossroads πήραμε τις σωστές κατευθύνσεις και σε αρκετά crossroads πήραμε τις λάθος κατευθύνσεις και κάναμε και αρκετά λάθη. Θεωρώ ότι η ζωή, προσωπική, επαγγελματική, είναι γεμάτη σταυροδρόμια. Γεμάτη σταυροδρόμια στα οποία βρίσκεσαι και πρέπει να καλείσαι να πας δεξιά-αριστερά ή να δημιουργήσεις ένα εναλλακτικό δρόμο. Και δεν είναι δεδομένο, ή μάλλον να το πω διαφορετικά, είναι στατιστικά δεδομένο ότι θα πάρεις και λάθος σταυροδρόμια. Το θέμα είναι πόσο γρήγορα θα το καταλάβεις. Αν θα έχεις φτάσει ήδη στο dead end, πόσο γρήγορα θα καταλάβεις ότι έχεις κάνει λάθος και πόσο θάρρος έχεις ή και θράσος πολλές φορές να πεις ότι έκανα λάθος. Και παιδιά, γυρνάμε πίσω. Αυτό για μένα είναι το πιο σημαντικό πράγμα. Αλάθητος δεν είναι κανείς. Κανένας μας δεν έχει γεννηθεί manager. Κανένας δεν έχει... Θεωρώ ότι δεν υπάρχει το πτυχίο του επιτυχημένος manager. Δεν είναι κάτι το οποίο σπουδάζεται. Σπουδάζονται πρακτικές, σπουδάζονται θεωρίες, σπουδάζονται διάφορα πράγματα. Εγώ προσωπικά δεν τα σπούδασα αυτά, δυστυχώς δεν πρόλαβα, λόγω κάποιων συνθηκών στην πορεία της ζωής μου. Αλλά αν κάτι σπούδασα, είναι το πεζοδρόμιο. Αν κάτι κατάλαβα, είναι το πώς ουσιαστικά θα πρέπει πρώτα να αναλύσεις το περιβάλλον, θα πρέπει να κοιτάζεις να βρίσκεις τα όρια του περιβάλλοντος που μπορείς να αναπτυχθείς, να βρίσκεις τις διεξόδους και να παραδέχεσαι τα λάθη σου. Θεωρώ ότι αν εδώ ήρθαμε όλοι μας για να προσδοκάτας ένα take-home value, να ακούσουμε κάποιες συνταγές επιτυχίας, νομίζω τότε, τουλάχιστον εγώ προσωπικά, θα σας απογοητεύσω ικτρά.
δεν θεωρώ ότι υπάρχει συνταγή, την οποία κανένας μπορεί να πει ότι κοίτα να δεις, θα το κάνεις έτσι και εκεί θα πας. Πραγματικά δεν πιστεύω σε αυτό. Θεωρώ, όπως και δεν πιστεύω στην τύχη. Πιστεύω ότι η τύχη στη ζωή μας φέρνει αυτό που λέμε πολλές φορές. Ξέρεις, ήταν τυχερός ή ήταν στις περιστάσεις, αυτό στάθηκε τυχερός. Πιθανόν. Αυτό το οποίο πιστεύω ακράδαντα είναι ότι η τύχη σε φέρνει μπροστά σε σταυροδρόμια. Από εκεί πέρα, το αν θα πας δεξιά ή αριστερά είναι καθαρά δικιά σου επιλογή. Ένστικτο, επιλογή, γνώση, εμπειρίες. Αυτό είναι θέμα του καθενός μας. Θέλω να πω όμως και στο τι πιστεύω. Έτσι, το να μην πιστεύουμε είναι το πιο εύκολο και ίσως είναι και εθνικό σπόρο να κρίνουμε τι δεν λέμε σωστά ή τι δεν κάνουμε σωστά. Πιστεύω ότι ακράδαντα στο ότι όλοι μας, ο καθένας από το δικό του μετερίζει, ο καθένας μέσα από τα δικά του βιώματα, μπορεί να καθορίζει το περιβάλλον του. Μπορεί ο ίδιος να δημιουργήσει το περιβάλλον του και να εξελιχθεί και μέσα σε αυτό, αλλά και μέσα από αυτό. Και αυτό είναι το βασικότερο. Και αν προσπαθήσουμε να ορίσουμε την επιτυχία, για μένα αυτή είναι η επιτυχία. Το να μπορέσεις να διαμορφώσεις το περιβάλλον που ονειρεύεσαι. Ή όσο πιο κοντά, περισσότερο μπορείς να φτάσεις σε αυτό. Και το περιβάλλον αυτό μπορεί να είναι είτε οικογενειακό είτε εταιρικό. Γιατί μην ξεχνάμε ότι και ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της ζωής μας είναι η οικογένεια. Άρα λοιπόν, κάποια πράγματα από ένα σημείο και μετά είναι άρρηκτα συνδεδεμένα στη ζωή μας. Η οικογένεια, εργασία και πώς αυτά μπορείς να τα κάνεις balance. Αν με ρωτήσετε προσωπικά, θεωρώ τον εαυτό μου ευλογημένα επιτυχημένο σε αυτό, αλλά αποτυχάνω ικτρά στο time management. Είναι κάτι το οποίο όσες φορές και όσα βιβλία και αν έχω διαβάσει, δεν έχω καταφέρει να βάλω τα όρια και ευχαρίστως θα ήθελα να ακούσω οποιονδήποτε το έχει καταφέρει. Άρα λοιπόν η επιτυχία είναι το να μπορέσει να δημορφώσεις το περιβάλλον το οποίο ονειρεύεσαι. Αυτό το οποίο σε μια ελεύθερη γραμμή ίσως να αποτελεί και το όραμα μιας εταιρείας. Έτσι έχουμε μάθει να το λέμε. Αλλά να θυμηθούμε λιγάκι τι είναι όραμα. Πρακτικά, με απλά λόγια. Είναι το όνειρο. Είναι αυτό το οποίο ο καθένας λέει: θέλω ρε παιδί μου να πάω εκεί. Και πρακτικά τι είναι? Βάζεις ένα χαρτί, δύο φαινομενικά ασύνδετες τελείες. Και προσπαθείς να τις συνδέσεις. Και παλεύεις να τις συνδέσεις. Πορεύεσαι πάνω σε αυτό. Τώρα από εκεί πέρα, το να τις πετύχεις είναι δικό σου θέμα. Βέβαια, την ώρα, βασική παράμετρος της επιτυχίας, γιατί η επιτυχία είναι πάντα στατική. Και τη βλέπουμε snapshot value. Από εκεί πέρα, για να μπορείς να είναι διαχρονική, θα πρέπει την στιγμή που θεωρείς ότι έχεις επιτύχει στο τάδε project, το τάδε στόχο, τον οποίο έχεις αποφασίσει και έχεις βάλει ως κύριο στόχο, θα πρέπει εκείνη τη στιγμή που θεωρείς ότι έχεις φτάσει στην υπέρτατη επιτυχία, εκείνη τη στιγμή θα πρέπει να έχεις ήδη λανσάρει στην αγορά, στη ζωή σου, το αμέσως επόμενο project, το οποίο θα θεωρήσεις ότι είναι η επόμενη επιτυχία. Για μένα αυτό είναι το βασικότερο. Και ιδίως σε αυτές τις εποχές, θεωρώ ότι η βασικότερη ιδιότητα που θα πρέπει να έχουμε σαν άνθρωποι και κατά συνέπεια και σαν εταιρείες, οι οποίες διοικούμε, κατευθύνουμε με οποιοδήποτε τρόπο και από οποιοδήποτε μετερίζει, είναι οι τρεις έννοιες. Ability, agility, adaptability. Ζούμε σε ένα περιβάλλον το οποίο είναι διαρκώς αλλάζει συνεχώς. Και αλλάζει συνεχώς πλέον μη προβλέψιμα, πολλές φορές, δυστυχώς, και όχι προς τον καλύτερο δρόμο. Άρα λοιπόν, αυτό που λέμε τα μάτια μας 4 και τα αυτιά μας 14, είναι αυτό το οποίο ο τρόπος που θα πρέπει να διοικούμε για τις εταιρείες μας. Θα πρέπει να έχουμε ουσιαστικά να σχεδιάζουμε το παρόν μας, έτσι ακριβώς όπως θα θέλαμε ιδανικά να δούμε το αύριό μας. Θα πρέπει να σχεδιάζουμε την καθημερινότητά μας, έχοντας βάλει και τα όρια ανοχής, τα οποία πιστεύουμε ότι μπορεί να προκύψουν στην περίοδο. Από εκεί πέρα, το πόσα άλλα χτυπήματα θα φάμε πολλά, και ιδίως σε αυτές τις περιόδους. Γιατί πραγματικά αλλάζει πάρα πολύ. Θα κλείσω ουσιαστικά γιατί νομίζω ότι δεν έχει. Εγώ θα ήθελα περισσότερο να το κάνουμε interactive. Δεν θέλω να μιλάω πολύ ώρα. Γιατί πολλές φορές και εγώ, καμιά φορά, όταν κάθομαι από κάτω, είναι λίγο κουραστικό. Νομίζω ότι ίσως έχει ενδιαφέρον να το αναλύσουμε περισσότερο. Απλά θα κλείσω με κάτι που αντίστοιχα με έχει σημαδέψει ένας πολύ κοντινό και αγαπημένο μου πρόσωπο. Καπετάνιος, ο οποίος έχει φάει τα χρόνια του στη θάλασσα. Μου είχε πει και με έχει σημαδέψει στη ζωή. Μία φράση όπου ουσιαστικά λέει τα πλοία είναι πάρα πολύ ασφαλή στα λιμάνια. Πολύ πιο ασφαλή από οποιαδήποτε άλλη περίπτωση. Υπάρχει ένα πρόβλημα όμως. Κανένα πλοίο δεν φτιάχτηκε για να είναι στο λιμάνι. Όλα τα πλοία είναι για να αρμενίζουν στις ανοιχτές θάλασσες και να τρώνε τους ωκεανούς. Άρα λοιπόν και εμείς καθημερινά παίρνουμε το δικό μας πλοίο και είμαστε στις θάλασσες και τρώμε τα κύματα.
Έτσι, μέσα σε αυτό το περιβάλλον θα πρέπει να είναι πάρα πολύ συγκεκριμένο το τι ακριβώς θέλουμε να κάνουμε, πού ακριβώς θέλουμε να πάμε και θα πρέπει να είμαστε πολύ σαφείς και πολύ συγκεκριμένοι και πολύ alert στο να διορθώνουμε την πορεία μας ανά πάσα στιγμή. Εγώ εδώ θα ήθελα να κλείσω, δεν θέλω να σας πω πολύ περισσότερα και ας το κάνουμε λίγο interactive, ανοιχτός σε ερωτήσεις. Να σου κάνω μία ερώτηση. Θυμάμαι ότι σε μία συζήτηση στο γραφείο σου είχες πει ότι είχες την επιλογή κάποια στιγμή να κρατήσεις την εταιρεία ελληνική, μην βγεις έξω. Και εκεί ήταν ένα crossroad για σένα, που κάθεσαι και λες τώρα, μένω εδώ, το κρατάω έτσι το μαγαζί. Καλά πηγαίνατε, αλλά ή ανοίγομαι. Και ήταν ένα μεγάλο δίλημμα τότε, για σένα μου το περιέγραψες. Πώς, με τι βάση αποφάσισες να κάνετε το άνοιγμα στο εξωτερικό, που το οποίο ζητούσε και άλλες δομές, τελείως, στην επιχείρηση? Ανέκαθεν, μ' άρεσε να ταξιδεύω, καταρχάς. Άρα, για να είμαι απόλυτα ειλικρινής. Άρα η λογική της εξωστρέφειας ήταν λίγο και είναι και ωραία έξω, έτσι. Αλλά είναι διαφορετικό αυτό που συνηθίζω να λέω, ότι είναι διαφορετικό να κάνεις εξαγωγές και είναι διαφορετικό το να είσαι εξωστρεφής σαν επιχείρηση. Το ένα είναι μια λογιστική πράξη οι εξαγωγές, ενώ η εξωστρέφεια είναι στρατηγική. Αυτό έχει μια τεράστια διαφορά. Το crossroad, αυτό το οποίο αναφέρεσαι, είναι όντως, έχει πάρα πολλά από πίσω. Και έχει πάρα πολλά γιατί πολλές φορές στη ζωή μας, καταρχάς μια βασική επιλογή που θα πρέπει να κάνουμε ως επιχειρήσεις, ως επιχειρηματίες, είναι αυτό το οποίο λένε ότι υπάρχουν δύο ειδών επιχειρήσεις. Υπάρχουν δύο ειδών επιχειρηματίες, μάλλον, συνήθως λέγεται. Υπάρχουν οι πλούσιοι επιχειρηματίες με τις φτωχές επιχειρήσεις και υπάρχουν οι φτωχές επιχειρήσεις με τους πλούσιους επιχειρηματίες. Άρα, λοιπόν, κάποια στιγμή θα πρέπει να διαλέξεις σε ποιο από τα δύο θέλεις. Και αυτό είναι κάτι το οποίο είναι βασική παράμετρος για να μπορέσεις να διαχειριστείς. Όπως και αντίστοιχα πιστεύω, για να το πω συγκεκριμένα, ότι οι επιχειρήσεις οι οποίες είναι απόλυτα στραμμένες στο added value και μόνο του μετόχου, σύντομα καταλήγουν χωρίς δουλειά. Αυτό κάπου θα υπάρχει, δεν υπάρχει άσπρο και μαύρο. Υπάρχουν και γκρίζες περιοχές που θα πρέπει πάντα να συναντάμε την πραγματικότητα. Άρα, λοιπόν, την περίοδο εκείνη, ουσιαστικά ήταν μια σαφή και συνειδητή απόφαση στη λογική να στραφούμε στο εξωτερικό, γιατί πολύ συγκεκριμένα είχε ένα τοπίο στην Ελλάδα, και τότε ήταν το 1997, είχε ένα συγκεκριμένο τοπίο στην Ελλάδα, όπου είχε πολύ συγκεκριμένα τοποθετημένους παίκτες στην αγορά, αρκετά επιτυχημένους, αρκετά σεβαστούς, όπου θα έπρεπε να παλέψεις μέσα στην ίδια αγορά να φτάσεις σε ένα τέτοιο league. Αυτό θα είχε και πολύ χρόνο και πολύ αίμα και πολύ κόστος. Άρα, λοιπόν, ή θα πας να αντιμετωπίσεις ένα συγκεκριμένο στόχο ή θα πας να δημιουργήσεις ένα δικό σου δρόμο. Άρα, λοιπόν, για μας τότε η εξωστρέφεια ήταν ο εναλλακτικός δρόμος. Όπως αντίστοιχα, ότι άντε και επιλέγεις τον άλλο δρόμο. Αν δεν αναλύσεις το περιβάλλον και λες, ωραία, θα πας να γίνεις από τους δυνατούς παίκτες της αγοράς. Και σε μια αγορά των 10 εκατομμύριων ανθρώπων, που τότε ήταν φανταστική. Στα ίδια επίπεδα είμαστε τώρα πλέον. Και ο κλάδος του φαρμάκου στα ίδια νούμερα έχει επιστρέψει, όπως και πολλοί άλλοι κλάδοι. Άρα, λοιπόν, σε αυτή την αγορά θα πρέπει να σχεδιάσεις το μέλλον σου στρατηγικά. Είμαστε ένας κλάδος ο οποίος είναι βιομηχανικός, ένας κλάδος ο οποίος έχει πολύ μεγάλο CAPEX που απαιτείται, είτε σε έρευνα είτε σε πάγιες υποδομές. Άρα, λοιπόν, σε μια μικρή αγορά δεν μπορεί να σου δώσει ή θα αποφασίσει να είσαι ένας καλός, σημαντικός παίκτης σε αυτή την αγορά, ή θα πρέπει να επιδιώξεις κάτι διαφορετικό. Η επιδίωξη του διαφορετικού μόνο απ' έξω μπορούσε να έρθει. Άρα, λοιπόν, αυτό ήταν το δεύτερο σημαντικό κομμάτι της απόφασής μας. Από εκεί πέρα μετά ήταν, ωραία, πάμε έξω. Πού πάμε? Πάμε στο τότε Ελντοράντο της εποχής, Βαλκάνια και αναπτυσσόμενες αγορές, Αφρική, οτιδήποτε. Ποτέ μου δεν πίστεψα στα αδόμητα περιβάλλοντα. Γιατί και η Ελλάδα ήταν ένα αδόμητο και παραμένει ένα αδόμητο περιβάλλον. Άρα, λοιπόν, δεν θεωρώ ότι η ευκαιρία είναι εκεί. Μάλλον η ευκαιρία μπορεί να είναι εκεί, αλλά είναι οπορτουνιστικά, δεν είναι στρατηγικά. Άρα, λοιπόν, εμείς τότε ξεκινήσαμε με ένα όνειρο πολύ συγκεκριμένο, ότι πάμε να πουλήσουμε ελληνικό φάρμακο, ελληνική τεχνογνωσία, στον Άγγλο, στον Γάλλο, στον Γερμανό και
δόξα τω Θεώ, με επιμονή το επιτύχαμε. Αλλά λοιπόν το crossroad ήταν αυτό. Τώρα, όταν το ξεκινήσαμε με μια διαφορετική ταχύτητα. Λέμε, πολύ ωραία το σχεδιάσαμε, πολύ ωραία το φανταστήκαμε, πάμε να το υλοποιήσουμε. Βγαίνοντας έξω στην αγορά, αυτό το οποίο πολύ γρήγορα συνειδητοποιήσαμε ήταν το εξής. Μέσα σε 6 μήνες γύρισα πίσω και έκλεισα το project πλήρως. Απαγόρευσα να σηκώνουμε και τηλέφωνα. Μιλάω ακραία, αλλά σχεδόν κάπως έτσι ήταν. Πέρα από τη διατήρηση σχέσεων επικοινωνιακών, δημοσιοσχετίστικη λογική και όχι εμπορική πολιτική. Γιατί συνειδητοποίησα πολύ γρήγορα ότι αυτό το οποίο θεωρούσαμε τους εαυτούς μας ότι ενώ είμαστε πολύ καλοί σε επίπεδο στάνταρ, σε επίπεδο τεχνογνωσίας, management, γιατί να μην πουλήσουμε στη Γερμανία, συνειδητοποίησα το πόσο λάθος ήμουν. Συνειδητοποίησα το πόσο ανέτοιμοι ήμασταν, το πόσο ανώριμοι, να το πω πολύ απλά, ήμασταν για τα επίπεδα της διεθνής αγοράς. Άρα λοιπόν αυτό το οποίο κάναμε, κλειστήκαμε στο καβούκι μας επί 2 χρόνια, επενδύσαμε σε τεχνολογία, επενδύσαμε σε resources, σε ανθρώπους, σε στελέχη από τη διεθνή αγορά, με τους οποίους ουσιαστικά συνεργαστήκαμε και έγινε ένα επιτυχημένο integration της νοοτροπίας που θα έπρεπε να έχουμε για να μπορέσουμε να σταθούμε σε μια διεθνή αγορά. Και τότε μόνο επαναλαμβανθήκαμε στη διεθνή αγορά, τις αρχές του 2000. Άρα λοιπόν, και μπορώ να συνεχίσω να μιλάω ώρες. Επί της ουσίας, αυτό δεν είναι ένα. Το κάθε crossroads ανοίγει 15 άλλα, τα οποία πρέπει αντίστοιχα να αντιμετωπίσεις. Γιατί σε κάθε project όλοι μας παίρνουμε συγκεκριμένες αποφάσεις. Βασίλη, φοβήθηκες ποτέ? Κάθε μέρα. Πώς το διαχειρίζεσαι αυτό? Πώς το διαχειρίζεις? Όταν έχεις το άγχος της διαχείρισης δεκάδων, εκατοντάδων οικογενειών από πίσω, αυτό είναι το μεγαλύτερο βάρος το οποίο φέρεις, ξυπνώντας, κοιμόμενος κάθε βράδυ. Και της δικιάς σου οικογένειας, αντίστοιχα, ως μέτοχος. Βέβαια, ο χορηγός μας είναι και ποτό, αλλά δεν θα έπρεπε να το πω. Και walking. Δεν έχεις από ένα σημείο και μετά. Οι επιλογές είναι πολύ συγκεκριμένες. Δεν υπάρχει πίσω. Έχεις βγει έξω στην ανοιχτή θάλασσα, τα κύματα είναι εκεί, τι θα κάνεις? Είναι συγκεκριμένο τι θα πάθεις. Ευχαριστώ. Κάποια ερώτηση από εσάς για το Βασίλη? Δεν τρέπεστε. Γιώργο. Ακούγομαι. Βασίλη, αυτό που θέλω να σε ρωτήσω είναι αν σου έτυχε σε κάποιο crossroad να συμβουλευτείς τους ανθρώπους σου, να σου πούνε να πας δεξιά και εσύ για κάποιους λόγους ή έπρεπε να εμπιστευτείς το ένστικτό σου, πήγες αριστερά. Και αν αυτό ήταν εκ του αποτελέσματος σωστό ή λάθος. Λοιπόν, να ξεκινήσω από το τέλος. Ήταν και σωστό και λάθος. Κάποιες φορές ήταν σωστό, κάποιες άλλες φορές ήταν τραγικά λάθος. Ναι, το έκανα. Το μεγαλύτερο πρόβλημα όταν δουλεύεις με νούμερα και με αναλύσεις, μεγαλύτερο πρόβλημα είναι να ευνοηθείς πίσω από αυτά. Όλα τα εργαλεία και τα MIS είναι πάρα πολύ σημαντικά στην καθημερινότητά μας και δεν τα υποβαθμίζω καθόλου. Αλλά δυστυχώς πολλές φορές μας φέρνουν και πίσω, μας φέρνουν την απάντηση έτοιμη, μας δείχνουν το trend και μας δίνουν την απάντηση έτοιμη. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Όντως είμαι βαθύτατα δημοκρατικός και πραγματικά πιστεύω και στο lead by example, όπως πιστεύω και στο ότι πρέπει να έχεις κοντά στους ανθρώπους που να εμπιστεύεσαι και το ένστικτό τους και τις ικανότητές τους. Πολύ απλά γιατί δεν θεωρώ ότι είμαι ο καλύτερος manager. Έτσι, υπάρχουν πολύ καλύτεροι από μένα. Έτυχε να βρεθώ σε αυτή τη θέση, έτυχε να κάνω αυτό το οποίο κάνω. Από εκεί πέρα υπάρχουν, δόξα τω Θεώ, θεωρώ ότι στελεχώνομαι γύρω μου από ικανότατους ανθρώπους και στελέχη. Άρα οφείλω να ακούω την άποψή τους. Ένα πράγμα το οποίο δεν κάνω όμως είναι να επιβάλλω την άποψή μου. Μπορεί να πάρω την απόφαση τη συγκεκριμένη, αλλά που να είναι διαφορετική από τις εισηγήσεις. Θα ήθελα όμως να είναι με ένα τέτοιο τρόπο ή μετά από μια τέτοια διαδικασία που να είναι δικιά τους εισήγηση. Άρα λοιπόν, είμαι βαθύτατα δημοκρατικός. Πολλές φορές θα κάνω αυτό το οποίο θέλω ή αυτό το οποίο νομίζω, αλλά μόνο με τη λογική ότι αυτό με τον ΑΒ τρόπο, τεχνιέντος ή ουσιαστικός,
έχει ενστερνιστεί και από την υπόλοιπη μερίδα. Σε έναν βαθμό τουλάχιστον. Έτσι. Γιατί αλλιώς, αν εσύ τραβάς το δικό σου δρόμο και οι άλλοι των άλλων, κάποια στιγμή θα βρεθείς μόνος σου. Τώρα στις αποφάσεις πάντα κάνουμε λάθη. Ναι, και έχω κάνει και τραγικά λάθη. Ευτυχώς όχι καταστροφικά.